Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ηλιόψωμα. Νηστίσιμη συνταγή, γίνονται φανταστικά για όλες τις ώρες. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεται μπορείτε να έρθετε στις ομάδες μας, Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή από πού με βλέπετε. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε ένα μπολ θα βάλουμε μία μισή κούπα νερό ή 375 γραμμάρια. Έτσι, κούπα μέτρησης 250 γραμμάρια σε νερό. Έτσι, οπότε μία μισή κούπα νερό, 375 γραμμάρια. Θα βάλουμε ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, ένα κουταλάκι του γλυκού αλάτι, 30 γραμμάρια ηλιέλαιο ή ελαιόλαδο, ένα φακελάκι ξερή μαγιά. Ανακατεύουμε λίγο. Και πάμε να βάλουμε τώρα 4 σκούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις. ...600 γραμμάρια. Ζυμώνουμε να ενσωματωθούν όλα μας τα υλικά. Όπως είδατε, ούτε ενεργοποίηση ούτε τίποτα, σε χρόνο 0. Καθαρίζουμε τον μπολ μας, έτσι. Όλα τα υλικά σας τα γράφω στο πρώτο σχόλιο, σε κάθε βίντεο και στην περιγραφή του, έτσι. Οπότε, αν κάποιο υλικό έχω ξεχάσει, μπορείτε να το βρείτε και εκεί. Λοιπόν, ψεκάζουμε με λίγο λάδι, έτσι, είτε σπορέλαιο είτε ελαιόλαδο. Ωραία. Σκεπάζουμε με μία πετσετούλα και το αφήνουμε να διπλασιαστεί. Μισή ωρίτσα μετά, σε λίγο νερό καυτό, θα βάλουμε ένα κουταλάκι του γλυκού ζάχαρη, θα ανακατέψουμε για να μπορέσουμε να λήξουμε μετά και να κολλήσει από πάνω το σουσάμι. Έτσι, ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει. Θα πάρουμε το ζυμαράκι μας που έχει φουσκώσει αρκετά και θα χωρίσουμε σε 10 με 12 ίσα μέρη. Έτσι, είναι ανάλογα το πόσο μεγάλα τα θέλετε εσείς. Παίρνουμε ένα μεγάλο πυρέξ, ψεκάζουμε με ελαιόλαδο ή σπορέλαιο, ανάλογα τι θέλετε. Θα λείψουμε. Ωραία. Λίγο αλεύρι στο πάγκο μας. Ανοίγουμε καλά. Θα πάρουμε ελίτσες τις οποίες πουλάνε στο εμπόριο κομμένες. Θα διπλώσετε. Θα το πάρετε στα χέρια σας και θα κάνετε αυτό το πράγμα.
Το ακουμπάμε στο ταψάκι το πυρέξ, λίγο αλεύρι στον πάγκο, ανοίγεται, δεν μας ενδιαφέρει πώς θα ανοιχτεί, έτσι, ελίτσες, μπορείτε να βάλετε λιάσει την ντομάτα, θα κλείσουμε, το κλείνουμε έτσι για να πάει η ελιά παντού, αυτός είναι ο λόγος που κλείνουμε κατά αυτόν τον τρόπο. Το παίρνετε στα χέρια σας και κάνετε ένα μπαλάκι. Κλείνετε καλά από την κάτω μεριά. Κατά αυτόν τον τρόπο εγώ θα κάνω όλα τα υπόλοιπα. Θα αφήσετε ένα 20 λεπτό να φουσκώσουν ξανά και θα ανάψετε το φούρνο σας στους 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Αφήσαμε και ξεκουραστήκαν 20 λεπτά, όπως σας είπα. Θα τα λείψουμε με το νεράκι. Έχετε ανάψει το φούρνο σας 200 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Θα ψήσουμε χαμηλά το ταψί. Ωραία. Εάν θέλετε προαιρετικά μπορείτε να το ψεκάσετε και με λίγο λαδάκι, έτσι θα του δώσει και χρώμα αλλά και γεύση. Πάμε για ψήσιμο μέχρι να πάρουν ένα ωραίο χρώμα, γύρω στα 25 λεπτά, 20-25 λεπτά. Τα αφήνετε να κρυώσουν λίγο και τα καταναλώνετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου. Οτιδήποτε χρειάζεστε μπορείτε να έρθετε στην ομάδα μας με γυρικές απολαύσεις στο Facebook και εμείς θα τα ξαναπούμε πάλι με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας!